Για πράγματα που μου σπάνε τα νεύρα. Ξεκινάμε. Από τα πιο σπαστικά πράγματα είναι οι χαζογκόμενες. Μου λέει χθες μια τέτοια. Ξέρεις, Αγγελίνο, οι γυναίκες είναι πιο όριμες από τους άντρες. Πώς γίνεται αυτό, κυρά μου? Μετά μου λέει πως θέλει να παντρευτεί και είναι τα αρχίδια από το Twilight και κάνει λες και θα τελειώσει ο κόσμος επειδή έσπασε τον νύχτη της και θέλει και να πιστέψω πως είναι πιο όριμη από μένα. Σε διαστημόπλαιο για άλλο κόσμο τώρα. Για να μην ξεχάσω λίγο χώρο για τις άχρηστες που πιστεύουν στα ζώδια. Αχ, τι να πω γι' αυτό τώρα. Έχουμε πάει στο φεγγάρι, έχουμε εξερευνήσει τόσους πλανήτες, έχουμε φωτογραφίσει την ακτινοβολία από τη δημιουργία του κόσμου και έχουμε στριμώξει περίπου 30 πράγματα σε ένα κινητό. Παρ' όλα αυτά, κάτι άχρηστες πιστεύουν πως αν περάσει το φεγγάρι μπροστά από ένα αστέρι θα βρουν γκόμενο. Να, πάρ' τα γλύφτα και κάντα κορνίζα. Από εδώ και πέρα, αν κάποια τέτοια σε ρωτήσει τι ζώδιο είσαι, κόψε τα πόδια, ξερίζεσαι έτσι τα μαλλιά και μετά ψήσουν και φάτην. Αν κάποιος μετά σε ρωτήσει γιατί το έκανες αυτό, να τον πεις συγγνώμη φίλε, αλλά με αυτό που μου έλεγε νόμιζα ότι είχαμε 10.000 π.Χ., οπότε φέρθηκα ανάλογα. Επίσης θα έχετε παρατηρήσει αυτές τις χοντρές που βάζουν το μήνυ και νομίζουν ότι αν κουνήσουν το δάχτυλό τους θα μαζευτούν 10 άντρες γύρω τους. Αυτό είναι αλήθεια. Θα μαζευτούν 10 άτομα να τις σπάσουν στο ξύλο. Ευτυχώς για αυτές υπάρχει μια ειδική πτέρυγα στο διαστημόπλαιο για άλλο κόσμο. Δυστυχώς, αν παρατηρήσετε όλες τις γυναίκες, εκτός από 10 με 15% που είναι μουνιά, ακούνε σκυλάδικα και όπως είπα είναι μουνιά, οι άλλες είναι κατηλίτες που γράφουν σε ημερολόγια μέχρι να χάσουν την παρτενιά τους, στα 25 και περιμένουν τον υπότιμο το άλογο να τις πάει σε άλλο κόσμο. Όχι, πρέπει να περιμένουν το διαστημόπλαιο να τις πάει σε άλλο κόσμο.